Έχουμε και τραβεστή πόντι ρε μαλάκα. Πάλι ένας αίκος. Πόντιος που με Από την ανακαίνωση. Δουλεία, αλλά καμία στη ζωή δεν και θα είναι παράδοση. Λέει, πάω στην Αθήνα να γαμάτα έναν ημεραντό. Ας πάω τρώγω εγώ 5.000. Πήγε στην Αθήνα, χαπέρ και έχεις πού να πάει, θέλει να πάει σαν πουτάνας, αντί να πάει σαν πουτάνας, πήγε εκεί στη συγκρούσα τραβεστή. Πάει στέκει μπροστά σε ένα τραβεστή μπουνάρα και λέει τον, κορίτσι μου, πρώτη φορά, ξέρω από μόνο του παράδεση, θέλω να τρώω, αλλά είσαι να πούμε τραβεστή πόντιος. Λέω τον άνθρωπο θα κοροϊδεύω. Λέει τον, πού θες να πάμε αγόρι μου? Όπου θες και να πάμε, εγώ μόνο αγαμώ. Λέει πάμε στη σπίτι μου. Πάμε ρε, σιγά πάμε. Πάω στο σπίτι. Λέει τον ξάπλωσε εδώ. Ξάπλου του κινήσω και εγώ. Λέει τι θες να πιεις? Λέει μάλλον με έναν μπύρα να πίνω, έναν μπύρα παγωμένο να το και ύστερα για τις πουτάνας άγγες. Πάει τώρα το τραβεστή σε ψυχή να φέρει την πύρα να τρώνει τύψεις, σου λέει ακορεδεύει το έμιτρο του άνθρωπο. Κλώσκεται λέει τον, άκουσε να σου πω, δεν έχω κλειτορίδα. Λέει τον εκεί σου, Κυπριάτη, ας και άψτε, λέω τι θα σας λέει την πυρέλη.